Και γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα κάνω το Q&A που περιμένατε. Και επίσης συγγνώμη που άρχισα λίγο να το βγάλω. Σας είχα πει ότι θα το βγάλω την Παρασκευή και τελικά το βγάζω, το γυρνάω Σάββατο το βίντεο, δηλαδή σήμερα. Και guys, θα πάμε να απαντήσουμε λίγο στις ερωτήσεις που μου γράψατε από το τελευταίο short. Guys, give me one second, okay. Ένα λεπτό. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Πώς σου ήρθε να ξεκινήσεις το YouTube? Το YouTube το ξεκίνησα επειδή μου φάνηκε μια έτσι ωραία δουλειά τώρα. Έτσι, επειδή είμαστε λίγο μικρούλιδες και μου άρεσε, όπως έβλεπα να ανεβάζουν πολλοί άνθρωποι βίντεο, όπως ο Πανό, Βούζας, ο Γκάντζαρ και τα λοιπά, ο Βίγιο παράδειγμα, δεν ξέρω άλλους, αυτούς τους ξέρω. Και να μου άρεσε ρε μπρο, ανεβάζανε το τάδε βίντεο, παίζω στο LeBrainot, μπαίνω σε public servers και δεν ξέρω. Οπότε, okay guys, anyways. Και ναι, μ' άρεσε, δηλαδή μου φάνηκε μια έτσι και τελικά είπα να το κάνω, ok. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Πότε θα κάνεις face reveal? Face reveal, guys, δεν έχω ιδέα πότε θα κάνω. Πες να κάνω στα 20k. Ναι, είναι πολύ μεγάλος αριθμός. Βασικά, guys, μπορεί να με κάνω και ποτέ, δεν ξέρω. Okay. Και τελευταία ερώτηση, εντάξει, sorry, δεν μου στέλνετε και πολλές, τι να κάνω. Τι χόμπι κάνεις? Κάνω καράτε, πρώτη μπλε, η ζώνη μου είναι πρώτη μπλε και αυτά. Οπότε ναι, guys, bye!